Πίσω στα δικά μας περνάμε στο χώρο της τέχνης και του πολιτισμού τώρα, όπου η εικαστικός Κέλλη Φούτρου παρουσιάζει μαζί με ακόμα 10 καλλιτέχνες τα έργα της με αναφορά στην καθημερινότητα των πολιτών στα χρόνια της ελληνικής κρίσης. Η έκθεση ζωγραφικής τιτλοφορείται «Η εποχή των αστών» και θα διαρκέσει έως τις 18 Ιουνίου. Μια μικρή ιστορία από την καθημερινότητα των πολιτών στη δύσκολη εποχή της κρίσης που βιώνει η χώρα μας μέσα από τα έργα της εικαστικού Κέλλης Φούτρου. Τίτλος της διπλής έκθεσης που γίνεται στην Art and Gallery στην Ακρόπολη και στο Artscape Athens στην Πλατεία Αμερικής, η εποχή των αστών. Αυτό προσπάθησα να κάνω, να δώσω λίγο πιο αναλαφρό τόνο χρησιμοποιώντας έντονα χρώματα και μια τεχνική η οποία βοηθάει το θεατή να παρακολουθεί κάθε φορά και να βρίσκει και κάτι νέο στον πίνακα, παρατηρώντας. Άνθρωπος του Μέγκα από την εμπορική διεύθυνση, η Κέλλη Φούτρου, μόλις 33 ετών, έχει βραβευτεί από Πανελλήνιο Διαγωνισμό Ζωγραφικής και έχει συμμετάσχει σε ομαδικές εκθέσεις. Είναι χόμπι, είναι κάτι με το οποίο ασχολούμαι από πολύ μικρή ηλικία και είναι κάτι που με εκφράζει ιδιαίτερα. Στην έκθεση που θα διαρκέσει μέχρι τις 18 Ιουνίου, συμμετέχουν 11 καλλιτέχνες που ο καθένας ξεχωριστά αποτυπώνει στον καμβά του τις προσπάθειες και τις αγωνίες των Ελλήνων να ανταπεξέλθουν στα δύσκολα χρόνια της κρίσης. Η αρχική αναζήτηση ήταν το τι γίνεται σήμερα και γιατί δεν αντιδρούν οι καλλιτέχνες με όλη αυτή την κατάσταση. Θέλησα λοιπόν να φτιάξουμε, να δείξουμε κάτι, να δώσουμε τη δυνατότητα σε κάποιους καλλιτέχνες να μελετήσουν αυτό το θέμα και να δώσουν τη θέση τους πάνω σε αυτό.